Από τότε που ήμουν στο τρίτο έτος, είχα και μια εμπειρία με την Παναγία της Τίνου. Εγώ ήμουνα χριστιανός, αλλά μέσα στη δίνη της νεότητας και των σπουδών δεν ήμουνα τόσο πολύ θερμός. Και είχα μια εμπειρία με την Παναγία της Τίνου και έπεσα με τα μούτρα στο διάβασμα. Και μάλιστα όχι μόνο αυτά, και όλα αυτά που λανσάρισε και διαφημίζει εκεί με τα διάφορα μυστήρια που υπάρχουν στον κόσμο, αγόρασα βιβλία και διάβασα πάρα πολλά πράγματα. Και για αυτοποβολές, ξέρω, και πνευματιστικές εμπειρίες. Όλα αυτά τα είχα υπόψη μου από πριν. Αποκλείεται. Αυτό που είδα ήταν αυθεντικό. Κάτι αληθινό. Και μάλιστα με εντολή του Αγίου Γεωργίου όλοι κρατάνε σταυρό στην τσέπη. Όλοι κρατάνε σταυρό πέραν του σταυρού. Όποιος έχει σταυρό δεν υπόκειται σε αυτά που κάνει ο διάβολος. Και με τον Ιησού Χριστό απάνω, ο Φώτος, με τον Στέφανο, όλα αυτά είναι εντολές του Αγίου. Και συμπληρώνω το εξής, ότι απλώθηκε στο οικοδομικό τετράγωνο γύρω μια άρρηκη ευωδία πάνω από 4 ώρες. Μάλιστα. Η δεύτερη εμπειρία συνοπτικά ήταν ένα βράδυ, κάτι ήταν στενοχωρεμένος ο Γιαννάκης εδώ, γιατί περιπτώ να σας πω ότι ο έξω από εδώ του έχει κάνει φοβερό πόλεμο και με τα παιδιά του και με τον κόσμο. Λοιπόν, κάτι ήταν με τον πρώτο του το γιο, το απόγευμα ήταν έτσι στενοχωρεμένος και ήταν εδώ στο εκκλησάκι με εντολή του Αγίου και εκτελούσε ένα κανόνα που του είχε βάλει ο Άγιος, την προσευχή. Και εγώ, επειδή ήξερα ότι ήταν στενοχωρημένος, λέω ας πάω να τον επισκεφτώ λίγο, να μιλήσουμε λίγο. Και ενώ περπατούσα στο διάδρομο κάτω, κάπου γύρω στα 25 μέτρα, 30, λοιπόν, το εκκλησάκι εδώ είχε μέσα στο ημίφος των καντιλιών και των γυαλιών, ήταν μισάνοιχτη πόρτα. Και λέω, όπως περπατούσα ξαφνικά, βλέπω την πόρτα να ανοίγει και να βλέπω ένα ρασοφόρο μπροστά μου με το καλυμάφι. Μάλιστα, κοίταξε. Την πόρτα, την κυρίως πόρτα, την διπλή. Όπως σας το κάνω έτσι, κοίταξε πρώτα αριστερά, έκανε έτσι λίγο το καλυμάφι εδώ και μετά δεξιά και με ένα διακριτικό τρόπο, ενώ περπατούσαν μεταξύ, έκανε πίσω και μου έκλεισε την πόρτα. Λοιπόν, μετά στάθηκα στην πόρτα και φώναξα Γιαννάκη 3 φορές. Στην τρίτη φορά, έτσι λίγο απογοητευμένος, λέω μήπως είναι κανείς ιερωμένος, λέω μέσα και δεν θέλω να τους ενοχλήσω. Αυτό πέρασε από το μυαλό μου λογικά. Και στο τρίτο Γιαννάκη που είπα και έκανα να φύγω, έκανα 3 βήματα και μου ανοίγει την πόρτα. Μόλις κοίταξα τον κύριο Ιωάννη, το πρόσωπό του μου έδινε την αίσθηση ότι ήταν πάνω. Πνευματικά μιλούντες. Λοιπόν, μπήκα μέσα και πρώτη μου κουβέντα ήταν τι έγινε με τον Μιχάλη και μου λέει απάντηση. Είδες ποιος σου έκλεισε την πόρτα? Αστραπία πέρασε όλο αυτό το πλάνο που ήταν μπροστά από το μυαλό μου και συνειδητοποίησα. Του λέω ήταν ο Άγιος, μου λέει ναι. Λοιπόν, και αυτό ήτανε, αλλά ένα τελευταίο, εκ των υστέρων αφού έψαξα μέσα την ψυχή μου, όπως έβλεπα αυτή τη μορφή στην πόρτα, πραγματικά ρε παιδιά ήταν συγκλονιστικό και θα το πω για πρώτη φορά. Ένιωσα να επεκτείνεται το είναι μου στην αιωνιότητα. Πραγματικά ένιωσα ένα άγγιγμα ψυχής και αισθανόμουν την αθανασία της ψυχής, όσο επέτρεπε ο Θεός. Μια απέραντη αγαλίαση και γαλήνη. Ονομάζομαι Γεωργίος. Όπως έχουν αναφέρει και οι προλαλήσαντες φίλοι εδώ, έχω δει τον Άγιο. Έχω δει τον Άγιο να μας χαιρετάει. Ήσασταν μέσα στην εκκλησία? Ήμουν μέσα στην εκκλησία. Και βγήκατε και από την πλάγια μου. Και δεξιά τον έχω δει. Όταν εσείς βγήκατε έλεγαν όλοι να απέναντι είναι ο Άγιος και σας έδειξαν που είναι ή το είδατε κατευθείαν? Κοιτάζανε προς τα πάνω, ναι. Επειδή είχε πολύ κόσμο μπροστά μου, εγώ κοίταξα δεξιά και τον είδα και φώναξα ότι είναι δεξιά ο Άγιος. Μάλιστα. Και τον έχω δει με την άσπρη γενιάδα όπως είναι στην εικόνα. Να χαιρετάει, να σηκώνει το σταυρό και να μας σταυρώνει και εκείνο το οποίο με κάνει τρομερή εντύπωση είναι ότι δεν πατούσε στη γη, ήταν σαν να ήταν πάνω σε ένα σαν να ναι, και σε κάπου προχώρησε 5 μέτρα και εξαφανίστηκε. Αλλά ένα μήνυμα που πραγματικά θα θέλαμε να δώσουμε από το τραχώνι δεν είναι μόνο το χαρμόσιμο μήνυμα από αυτά όλα που περιμένανε γενναίες Ελλήνων Ορθοδόξων, είναι και κάτι άλλο. Είναι ώρα τώρα, η τελευταία στιγμή, να ομολογήσουν Χριστόν οι Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί, να εγκαταλείψουν τις αμαρτίες και να πλησιάσουν τον Χριστό, να προσεύχονται, γιατί αυτά που πρόκειται να γίνουν πραγματικά χρειάζονται όλοι μαζί να προσευχόμαστε στον Θεό, να λυπηθεί τον κόσμο και προπαντός τους χριστιανούς Ορθόδοξους. Και από μένα, το όνομα μου είναι Μάριος. Έχω ζήσει και εγώ από κοντά, όπως και οι
αρχηγεία από εδώ, την παρουσίαση του Αγίου στις Δευτέρου του 2000. Εγώ θα σταθώ σε κάτι άλλο το οποίο συνέβηκε μετά, εκτός από την εμφάνιση του Αγίου. Όπως είπαν και οι προηγούμενοι, έχω δει τον Αγίο και εγώ τον έχω δει όπως τον περιέγραψα. Μετά το περιστατικό του Αγίου βρήκε ο Υιός του Ιωάννη έναν κομποσχήνι, το οποίο εμποδιάζει μέχρι σήμερα, και ένα βιβλίο μικρό, το οποίο ο τίτλος του ήταν η κοινωνία. Το άλλο είναι ότι ήταν τόσο έντονη η ευωδία και η αγκαλίαση που επικρατούσε στους τριγύρω, το οποίο δεν μπορεί να το περιγράψει ανθρώπινο αίσθημα. Να ρωτήσω κάτι. Πού μένεις, σε ποια περιοχή? 10 χιλιόμετρα από εδώ. 10 χιλιόμετρα από εδώ. Εδώ είχες έρθει στο εκκλησάκι εκείνο το βράδυ, επειδή είχες μάθει για τα θαύματα που έγιναν μέσα στο σπίτι της... Εγώ ακόμα από πολύ πριν, από το 1997, από τις αρχές. Απλώς εκείνη τη συγκεκριμένη μέρα να μάθουμε ότι θα ήταν ο πατήρ Μιχαήλ. Και ήρθατε να δείτε τον πατέρα Μιχαήλ. Οπότε συνέπεσε και ήσουν μαζί με αυτούς που είδανε τον Άγιο. Εσύ με τι ασχολείσαι? Έχω επιχείρηση δική μας στο Μείο Παρκή. Ασχολείσαι με πατέρα, έχεις επιχειρήσεις. Έχεις ξαναδεί πριν το τραχώνει, σου έτυχε να δεις οτιδήποτε, κάτι άλλο? Πριν το 97. Ναι, πριν το 97, δηλαδή ξαναείδες κάποια φιγούρα, ξεσυνισταρτάω. Γιατί είναι πολλοί αυτοί που θα λένε «Α, αυτοί είναι μερικοί που συνήθως νομίζουν είναι φαντασμένοι, βλέπουν πράγματα και ξαφνικά το είδαν μπροστά τους». Γι' αυτό σε ρωτάω, είσαι ένας επιχειρηματίας, είσαι ένας άνθρωπος που ζει την καθημερινότητα, τα προβλήματα της δουλειάς, να το ΦΠΑ, να οι φόροι, οι εργαζόμενοι, το ένα το άλλο. Μέσα στα καθημερινά προβλήματα της ζωής σου. Δηλαδή το κύριο σου μέλημα σίγουρα δεν είναι να λες εγώ θα πάω να δω ένα Άγιο τώρα που πετάει στον ουρανό, έτσι δεν είναι? Αυτό που έχω να αναφέρω εγώ είναι ότι εγώ δεν ασχολούμαι ποτέ με την Εκκλησία. Το γεγονός εδώ, το όλο συμβάν εδώ με τα θαύματα παρουσιάσεως του Αγίου και όλα τα συμβάντα εδώ με έχουν οδηγήσει κοντά στην Εκκλησία. Αυτό είναι ομολογία πίστεως. Και μόνο αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θαύμα. Αυτό, ναι. Το μεγαλύτερο θαύμα είναι η αλλαγή του ανθρώπου στο να πάει κοντά στον Θεό. Αυτό ξέρω εγώ. Αυτό συνέβη και σε μένα. Το όνομά μου είναι Αφή. Το βράδυ εκείνον βρισκόμουν και εγώ μέσα στο κλεισάκι, δίπλα εδώ στα κεριά. Ένιωσα μία ανεβωδία και έσπρωξα την κοπέλα που ήταν δίπλα μου για να τη ρωτήσω αν ένιωθε και αυτή το ίδιο, ένιωθε την ίδια ανεβωδία. Ταυτόχρονα άκουσα τον Μιχάλη να λέει ο Άγιος και για πότε βγήκαμε έξω, μέσα σε μερικά δευτερόλεπτα είμαστε όλοι έξω από την εκκλησία, υπήρχε ένα κάγκελο στο άκρη. Πήγαμε εκεί πέρα και είδα τον Άγιον, δεν τον είδα εγώ την ώρα που εσταύρωνε, απλώς τον είδα την ώρα που έφευγε, ήταν μέσα στο φως με το καλυμάφι και έφευγε από τον τόπο που έφευγε, ήταν κενόν, ήταν το σπήλαιο και έφευγε όπως την πεταλούδα, μέσα σε 1-2 λεπτά πήγε προς τα πίσω και μετά έστριψε προς τα δεξιά και χάθηκε πίσω από τα δέντρα. Η αντίδραση των περισσότερων ήταν άλλοι εκλαίγαμε, άλλοι πέσαμε κάτω στα γόνατα και όταν επιτέλους έφυγε ο Άγιος και συνήλθαμε, είπε ο Γιαννάκης, κρατούσε ένα φανάρι ο Γιαννάκης και είπε να πάμε εκεί που σταμάτησε ο Άγιος και με το σταυρό μας εσταύρωσε, να δούμε μήπως άφησε πατημασιές. Κρατούσε ο Γιαννάκης το φανάρι δίπλα εγώ και προχωρούσαν προς τα έξω και έλεγαν εκεί πιο πίσω πιο μπροστά. Οπότε όπως έφεγγε ο Γιαννάκης και εγώ ήμουν δίπλα του, βρήκα είχε ένα βιβλίο κάτω, το πήρα στα χέρια μου και άνοιξα μέσα, ήταν του κυρίου Πετούση και στην πρώτη σελίδα έγραφε Άγιος Γεώργιος ο Χοζεβάς και λέω του Γιαννάκη κάνε με το φανάρι κάτω διότι μας άφησε κι άλλα δώρα ο Άγιος και σκύβω κάτω και βρίσκω έναν κομποσχήνι μαύρο το οποίο ήταν πισοφθαρμένο και έναν εκκλησιαστικό βιβλιαράκι